πως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες που από έναν γέρο νεύω αγόρασαν στα γέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήταν το γέρο άλλο πολύ. Σε μια παλιά βιογραφία του Γκόγια, όρθον πλάι σε μακριά σπαθιά σε στολές χυσμένες. Είναι μια βράχτη φωνή να παρακάτω λόγια. Το μαχαίρι εδώ που θέλεις να χωράσεις, οι ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει σώσει κι όλοι το ξέρουν πως αυτή που κάποια φορά κολλάει καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Πολλά έχουν την αμάξια, αυτό μου φέρνει τρόμο. Ο Δον Βασίλειος σκότωσε μ' αυτόν η γονατσούλια την όμορφη γυναίκα γιατί τον τραυματούσε. Το δύστιχο αδερφό του με το μαχαίρι του εδώ κρυφά δολοφονούσε. Σκύψε και δες το μια κυρά και να εικόσιμο έχει. Είναι αδερφή για πιάσουμε το θέμα του άλλο. Μα εγώ θα σε στυπούλευα κάτι άλλο να κονάσεις. Πόσο έχει όλο φοράνε να αφού το θέλεις πάρτο. Ένα στιλέταρχο μικρό στη ζώνη μου σπιγμένο έκανε και το καμαδικό μου κι αφού κανέναν δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω. Θα θέλει καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου.